Το σχόλιο του τρίτου. Ο Μάνος Χατζηδάκης μιλάει για τον αστερισμό της Παρθένου στη νεοελληνική ευαισθησία. Έχω μια ανεντελώς ποιητική αντίληψη για τους αστερισμούς. Μόνο που ξέρω την επιρροή τους πάνω στις πράξεις μας και στην διαμόρφωσή μας, δεν εννοώ να αντιληφθώ παραδείγματος χάρη τον αστερισμό της Παρθένου χωρίς την έννοια της παρθενικότητας. Ίσως να φταίει γι' αυτό η επιμονή μου να χειρίζομαι τη γλώσσα με όλο το περιεχόμενό της, ακόμα και με τη μη λογική προέκταση των ενιών της. Αλλά χωρίς κανένα ημεθετό περιεχόμενο δυσκολεύομαι πολύ. Σχεδόν μου φαίνεται βάρβαρο ή και ιερόσυλο. Αυτά για τον αστερισμό της Παρθένου, ενώ για την νεοελληνική ευαισθησία το γλωσσικό μου αισθητήριο λειτουργεί ικανοποιητικά, φυσικά πάντα με μια σατυρική αντίληψη της λέξης ευαισθησία, μια και βρίσκεται πλάι στη λέξη νεοελληνική. Διότι μιλώντας για ευαισθησία νεοελληνική είναι σαν να παρνιόμαστε την έννοια της ευαισθησίας, αλλά ευτυχώς ο αστερισμός της Παρθένου διορθώνει κάπως τα πράγματα, αποσαφηνίζει και λέει ο αρμόδιος ο γνωρίζοντα περί των αστερισμών. Ο αστερισμός της Παρθένου περιέχει την φιλοδοξία, την αισθηματικότητα, τη φιλαρέσκεια, τη φιλοτεχνία, την τάση για αρχηγία και την ανάγκη της ωραίας εμφανίσεως. Να λοιπόν που ύστερα από αυτά η έννοια νεοελληνική ευαισθησία αποκτά αποκαλυπτικό περιεχόμενο για έναν προσεκτικό μελετητή της ιστορίας των νέων Ελλήνων. Τους παλαιούς Έλληνες μάλλον θα πρέπει να τους απαλλάξουμε λόγω αμφιβολιών. Τους έχουμε φορτώσει με τόσες αρετές ώστε η οποιαδήποτε ομοιότητα με εμάς να καταντά εντελώς φανταστική. Ακόμη όμως δεν αποσαφήνισα γιατί θέλησα στο σημερινό μου σχόλιο να βάλω τον τίτλο αυτόν που έβαλα. Ίσως γιατί όταν τον έβαλα δεν γνώριζα που θα μου οδηγούσε η σκέψη μου, ή καλύτερα ίσως γιατί γνώριζα πολλά περισσότερα από όσα θέλω να πω για την επιρροή που ασκεί ο αστερισμός της Παρθένου στην ευαισθησία, την αναμφισβήτητη ευαισθησία των νεοελλήνων. Και είναι χαρακτηριστικό το γεγονός ότι η σύγχρονη ελληνική δημοσιογραφία αποτελεί ένα κλειδί ερμηνευτικό των τάσεων που τείνουν να διαμορφωθούν στο νεοελληνικό μας αδιέξοδο. Η σύγχρονη ελληνική δημοσιογραφία καθρεφτίζει και προβάλλει εκτός από τα διεθνή επίκαιρα γεγονότα και τα εντόπια σήμαντα και μη με ένα ίδιο πάθος, ίδια ένταση αλλά όχι και ίδια μεροληψία, έτσι ώστε η ευαισθησία μας να δοκιμάζεται καθημερινώς σε υψηλούς βαθμούς θερμότητος, εκνευρισμού και νοημοσύνης. Ευτυχώς όμως πάλι επεμβαίνει ο αστερισμός της Παρθένου και ενεργεί κατά τέτοιο τρόπο ώστε η οποιαδήποτε ανομαλία μας να παίρνει το ύφος μιας παραδοσιακής πράξης και να εντάσσεται με ευκολία και νομιμότητα μέσα εις τας αθανάτους του γένους παραδόσεις. Και επανέρχομαι στην έννοια της παρθενικότητας, στοιχείο τόσο χαρακτηριστικό της ευαισθησίας μας. Διαβάζουμε τα νέα στις εφημερίδες, αλλά δεν γνωρίζουμε τίποτα από όσα δεν θέλουμε να γνωρίζουμε. Ξαναδιαβάζουμε τις εφημερίδες και πάλι ξαναδιαβάζουμε, αλλά 1000 φορές ακόμα πιο πολύ δεν γνωρίζουμε αυτό που δεν θέλουμε να γνωρίζουμε. Και έτσι ακούω πολλές φορές να με ρωτάνε, τι γίνεται στα αλήθεια εκεί στην ορχήστρα, σαν να μου λένε, τι γίνεται εκεί ψηλά στον ημιτό, υπάρχει αλήθεια κάποιο μυστικό? Σας είπα από την αρχή πως για μένα ο αστερισμός της Παρθένου φέρνει αναγκαστικά μέσα του και την έννοια της παρθενικότητας. Αλλά δεν πάει μακριά και σε αυτά που λένε οι ειδικοί. Η τάση μας να είμαστε αθώοι, να μην μετέχουμε στις κοινές ασκήμες. Έχετε δει ελληνική συμφωνική ορχήστρα να παίζει? Όλοι οι μετέχοντες μουσικοί είναι σαν να ζητά συγγνώμη από το κοινό για τη μουσική ασκήμια που πραγματοποιούν, αλλά που ο καθένας χωριστά δεν είναι υπεύθυνος.
Εδώ σαφώς αναγνωρίζουμε αφενός μεν την πολυθρύλητη νεοελληνική ευαισθησία, αλλά συγχρόνως και την άτεγκτη επιρροή του αστερισμού της Παρθένου. Άλλωστε, θα έχετε παρατηρήσει μια ιδιαίτερη έξαρση πολιτιστικών δραστηριοτήτων κάθε φορά που ο αστερισμός της Παρθένου επιτυγχάνει κεντρική και μόνιμο θέση, όσο μπορεί να είναι μόνιμος η θέση του ενός αστερισμού μέσα και πάνω από τον ελλαδικό χώρο. Φυσικά ο αστερισμός από τη φύση του επιδιώκει να κινείται συνεχώς. Όμως πολλές φορές αναγκάζεται να παραμείνει επιμακρών στην αυτή θέση, δια να ασκεί την διαπιστωμένη επιρροή του επί της νεοελληνικής ευαισθησίας. Είναι πραγματικότης πλέον ιστορικώς εξακριβωμένη ότι ο αστερισμός της Παρθένου επιφέρει και επιβάλλει την παγκοσμίως γνωστή Αττική σύγχυση, δια της οποίας οι νεοέλληνες φροντίζουν να λύουν όλα τα προβλήματά τους. Και ενώ στο εξωτερικό ονομάζεται σύγχυση, εδώ στον τόπο μας τη λέμε ευαισθησία. Θα αντιληφθείτε το φαινόμενο καλύτερα αυτής της διαδικής υπόστασης του όρου ευαισθησία σαν να ακούσετε με επιμονή σύγχρονα ελληνικά λαϊκά τραγούδια. Εδώ φαντάζουν σοβαρά, ποιητικά, αγωνιστικά. Έξω στο χώρο τον ευρωπαϊκό φαντάζουν απλώς ακατανόητα. Είναι και αυτό ένα προνόμιο της ευαισθησίας μας, έτσι καθώς μεγαλουργεί κάτω από του μοναδικού αστερισμού της Παρθένου. Ακούσατε το Μάνο Χατζηδάκη στο σχόλιο του Τρίτου.